και άφησε τον Απόστολο Παύλο άρρωστο. Δεν έχασε την πίστη του ο Απόστολος Παύλος, γιατί έβλεπε την αγάπη του Θεού και στους άλλους ανθρώπους. Δεν την βλέπουμε μόνο στον εαυτό μας. Η ερώτηση είναι από την Ελένη. Το πρώτο μας παιδί γεννήθηκε με όγκο στην κοιλιά. Σήμερα ο γιος μου είναι 5 ετών και δεν μπορεί να σταθεί μόνος του και δεν περπατάει. Το παιδί μου έχει παράλληλα και άλλες ασθένειες. Γιατί επιτρέπει ο Θεός τα μωρά να γεννιούνται άρρωστα και γιατί να υποφέρει το παιδί μου? Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος να οικετεύουμε τον Θεό να θεραπεύσει ένα παιδί? Γιατί ο Θεός επιτρέπει κάτι ή εμποδίζει κάτι άλλο, μόνο εκείνος το ξέρει. Λογικά δεν μπορούν να υπάρχουν απαντήσεις σε τέτοια θέματα. Θα απαντήσει κάποιος από την εμπειρία των Αγίων της Εκκλησίας σε θέματα τόσο βασανιστικά που αντιμετωπίζει μία μάνα ή κάποιος πατέρας. Αλλά θα είναι πάντα η γνώμη κάποιου άλλου. Εκείνος που το ζει σηκώνει σταυρό και τα καρφιά αυτού του σταυρού καρφώνονται στην καρδιά εκείνου που ζει τέτοιες καταστάσεις. Οι άλλοι απόξω μπορεί να δίνουν συμβουλές, γιατί προσπαθούμε να μπούμε τώρα στα μυστήρια του Θεού. Δεν μπορούμε. Καλό είναι να μην προσπαθούμε να τα εξιχνιάσουμε αφού δεν έχουμε ακόμα νου Χριστού. Αλλά και αν ακόμα καταλάβουμε γιατί ο Θεός επέτρεψε το ένα κακό ή το άλλο κακό, πάλι αυτό δεν ωφελεί όλους. Θα το καταλάβει αυτός που το κατάλαβε και πήρε την απάντηση από το Θεό. Οι άλλοι πάλι θα βασανίζονται από αυτά τα ερωτήματα. Γι' αυτό αντί να ρωτάμε το Θεό γιατί το επέτρεψε, το οποιοδήποτε κακό, ή να γεννηθεί ένα παιδί άρρωστο ή να αρρωστήσει κάποιος πρώην υγιής, αντί να προσπαθούμε να καταλάβουμε γιατί το επέτρεψε ο Θεός, να παρακαλάμε τον καλό Θεό μαζί με τον πειρασμό να μας στείλει και τη χάρη Του, ώστε να έχουμε την δύναμη να αντέξουμε τον πειρασμό. Να μας στείλει τη βοήθειά Του, ώστε να μπορέσουμε να σηκώσουμε το σταυρό, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε. Όταν βλέπουμε ότι δεν αντέχουμε, θα πούμε στον Κύριο να θυμηθεί πως και εκείνος κάποτε σήκωνε σταυρό, αλλά έπεσε. Και πήγε κάποιος και τον βοήθησε να σηκώσει το σταυρό. Λοιπόν, θα του πούμε, Κύριε, θυμάσαι τότε ότι κάποιος σε βοήθησε να σηκώσεις το σταυρό σου. Τώρα είναι η δική σου σειρά να βοηθήσεις και εμένα να σηκώσω τον δικό μου σταυρό. Σήκωσε και εσύ τον σταυρό μου. Αυτά θα τα πούμε και θα τα λέμε ξέροντας ότι αυτός που επέτρεψε ό,τι επέτρεψε, πέθανε από την αγάπη Του για μας. Πέθανε από την αγάπη Του για αυτόν τον άρρωστο. Τώρα γιατί είναι καλό να υποφέρει κάποιος που δεν έχει κάνει αμαρτίες, όπως μικρά παιδιά? Δεν μπορούμε να ξέρουμε γιατί το επιτρέπει ο Θεός. Ξέρουμε όμως ποιος είναι αυτός ο Θεός που το επιτρέπει. Και δεν μπορούμε να πούμε δεν αγαπάει αυτόν που υποφέρει ο Θεός γιατί δεν τον κάνει καλά. Όχι. Υπάρχουν και άνθρωποι του Θεού που είναι ολοφάνερο το ότι τους αγαπούσε ο Θεός, γιατί αυτοί αγαπήσανε το Θεό, δώσανε τη ζωή τους στο Θεό, και όμως ο Θεός τους άφησε αρρώστους. Δεν σημαίνει ότι δεν τους αγαπούσε. Όταν ο Απόστολος Παύλος έκανε θαύματα, γιάτρευε αρρώστους, αλλά δεν μπορούσε να γιατρέψει τον εαυτό του, δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν τον αγαπούσε. Όταν προσευχόταν ο Απόστολος Παύλος να γίνει καλά και ο Θεός δεν τον έκανε καλά, αλλά όταν ο Απόστολος Παύλος προσευχόταν για κάποιον άλλον και ο άλλος γινότανε καλά με τη χάρη του Θεού, ο Απόστολος Παύλος ήξερε ότι ο Θεός τον ακούει.
Γι' αυτό ακριβώς και συνέχισε τον αγώνα του, δεν κλονίστηκε η πίστη του. Όταν του είπε ο Θεός, όχι, δεν θα σε κάνω καλά, σου αρκεί που έχεις την χάρη μου. Και άφησε τον Απόστολο Παύλο άρρωστο. Δεν έχασε την πίστη του ο Απόστολος Παύλος, γιατί έβλεπε την αγάπη του Θεού και στους άλλους ανθρώπους. Δεν την βλέπουμε μόνο στον εαυτό μας. Ο πόνος και η θλίψη είναι όταν σηκώνουμε τον δικό μας σταυρό. Εκεί θα παρακαλάμε τον καλό Θεό με όλη μας τη δύναμη, αλλά χωρίς άγχος, χωρίς ολιγοπιστία, χωρίς γιατί το επιτρέπει αυτό ο Θεός. Της εξιχνιάς βολάς Κυρίου και οδούς αυτού. Δεν θα μπούμε στο μυαλό του Θεού. Αλλά αυτό δεν πρέπει να κλονίζει την πίστη μας στο Θεό. Να τον παρακαλάμε να μας δίνει δύναμη και την Παναγία και τους Αγίους.